για τα βράδια του χειμώνα. Τρίπολη θα πάμε. Ημέρες ραδιοφώνου σε ένα ιστορικό κτίριο που στέγασε την ΕΡΤ Τρίπολης. Περισσότερα στοιχεία από την Πέγγι Προύσαλη. Πέγγι, καλησπέρα. Καλησπέρα λοιπόν από την Τρίπολη, από το ιστορικό κτίριο, όπως και εσύ είπες, Κατερίνα, που βρίσκεται εδώ στο κέντρο της πόλης μας, όπου εδώ στεγαζόταν για πάρα πολλά χρόνια η ελληνική ραδιοφωνία από το 1949 και μετά μέχρι και για πολλά χρόνια αργότερα. Να σου πω ότι αυτές τις μέρες είναι σε εξέλιξη μια έκθεση των επιβατών του τρένου, του πολιτισμού, μια έκθεση με θέμα το ραδιόφωνο. Γι' αυτό και εμείς ως ΕΡΤ Τρίπολης αποφασίσαμε και να δώσουμε κάποια πράγματα, εδώ παλιά πράγματα, θα σας τα δείξει τώρα ο Νίκος, αλλά και να υπάρχει εδώ συνάδελφος, όπου ξεναγεί ουσιαστικά τον κόσμο στο τι ακριβώς είναι το ραδιόφωνο και πώς γινόταν παλιά, πώς δουλεύαμε παλιά. Είναι η Μαρία Εγκανά μαζί μου, συνάδελφος αγαπημένη, η οποία βρίσκεται εδώ στον χώρο αυτές τις μέρες, προκειμένου να ξεναγεί τον κόσμο και να μας πεις, Μαρία, κατά πόσο ενδιαφέρεται ο κόσμος για το ραδιόφωνο αυτή την εποχή. Καλησπέρα και από μένα. Γεια σας. Βεβαίως και ενδιαφέρεται πάρα πολύ, γιατί έχει αυτή την ιστορία που ήταν στρατιωτικός επί εποχή ΕΝΕΘ και φαίνεται πολύ περίεργο, και τα παιδιά ειδικότερα από τα σχολεία θέλουν να μάθουν πάρα πολλά πράγματα. Πώς δουλεύαμε, πώς ήταν τότε οι συνθήκες εδώ. Δύσκολες συνθήκες. Να προχωρήσουμε, Μαρία, σιγά σιγά μαζί με τη βοήθεια του Νίκου, εδώ που θα δείχνει και τα μηχανήματα, για να συναντήσουμε την κυρία Γιαννίκη. Είναι η Κατερίνα Γιαννίκη, η οποία είναι εκπαιδευτικός αλλά και ερασιτέχνης ζωγράφος, για να μας πει τι ακριβώς συμβαίνει σε αυτήν εδώ την έκθεση που έχει αρκετό κόσμο και θα είναι μέχρι και τις 25 Νοεμβρίου, για να δείξετε στον κόσμο ποια είναι η σχέση του ραδιοφώνου με τη ζωγραφική, που το έχετε αποτυπώσει πάρα πολύ καλά, όπως θα δούμε τώρα εδώ στους πίνακες που έχετε φτιάξει. Κυρία Γιαννίκη, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ που είστε σήμερα εδώ και να σας ευχαριστήσουμε και ιδιαίτερα για αυτή τη συνεργασία που έχουμε αυτές τις μέρες. Καλησπέρα σας και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μιλώντας ως εκπρόσωπος των επιβατών στο τρένο του πολιτισμού, θα ήθελα να πω ότι η έκθεση ζωγραφικής είναι το επιστέγασμα των δράσεων σε αυτόν εδώ το χώρο, γιατί το κτίριο από μόνο του είναι άξιο να το επισκεφτεί κανείς και να δει τον ίδιο το χώρο, όπως τον έχουμε μεταμορφώσει κι εμείς εδώ σε αίθουσα τέχνης, αλλά να μελετήσει και την ιστορία του. Γιατί πριν από το ραδιοφωνικό σταθμός ήταν κρατητήρια, ήταν φυλακές στο υπόγειο. Έχει μια πάρα πολύ βαριά ιστορία αυτό το κτίριο, και να πω ότι ανήκει στην Μητρόπολη της Μαντινίας και Κινουρίας. Έτσι, εδώ έχουμε κάποια έργα. Ελάτε λίγο να μας βοηθήσετε. Υπάρχει και κόσμος εδώ ο οποίος παρακολουθεί. Να μας πείτε λίγο τι βλέπουμε. Έτσι, εδώ περίπου ο κάθε καλλιτέχνης έχει αποτυπώσει και διαφορετικά το πώς αντιλαμβάνεται το ραδιόφωνο. Ακριβώς. Οι επιβάτες είναι ερασιτέχνες, καλλιτέχνες και άνθρωποι που πιστεύουν στην αναγκαιότητα της τέχνης στην καθημερινή μας ζωή, αλλά και στη μελέτη της ιστορίας. Δηλαδή, ο καθένας έχει δώσει την εικόνα του ραδιοφώνου όπως την αντιλαμβάνεται ο ίδιος. Από τη δική ως του τρόπο σκέψης βλέπω πίσω, στο κεφάλι, ως διασκέδαση. Έτσι, και πώς το αντιλαμβάνεται ο ίδιος ακριβώς. Έτσι, ακριβώς. Υπάρχει επισκεψιμότητα από ό,τι βλέπουμε. Έτσι. Υπάρχει επισκεψιμότητα, ναι. Τα πρωινά επισκέπτονται σχολεία και το απόγευμα που είμαστε μέχρι τις 9 έρχεται κόσμος που χαίρεται να μένει εδώ, να συζητάμε για το ραδιόφωνο, για τη ζωγραφική. Ωραία, καλή επιτυχία λοιπόν. Έχετε μέχρι και 25 Νοεμβρίου είναι αυτό, Κατερίνα, η έκθεση. Τέλεια, για να έρθει κάποιος να προλάβει να δει από κοντά και τα έργα και να συνομιλήσει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ ωραία πρωτοβουλία. Πάμε να δούμε τύπο περιφέρεια.